Εμείς, όπως ξέρετε, καταψηφίσαμε τη συμφωνία των Πρεσπών, γιατί για μας το κυρίαρχο, το πιο αρνητικό στοιχείο είναι αυτή η συμφωνία έγινε εσπεσμένα και με τον τρόπο που έγινε για να ενταχθούν, για να ενταχθεί η Φύρωμη, η πρώην υπουργού Δουμού, στο ΝΑΤΟ σε πρώτη φάση και στην Ευρωπαϊκή Ένωση σε δεύτερη φάση. Μάλιστα, έγινε προσπάθεια από την κυβέρνηση να μας πει ότι η ένταξη της υπουργού Δουμού στο ΝΑΤΟ, στην ιμπεριαλιστική στρούγκα δηλαδή, είναι στην πράξη μια αντιμπεριαλιστική πράξη, γιατί και επικαλέστηκαν μάλιστα, τόλμησαν μάλιστα θα έλεγα, να επικαλεστούν το Μάρξ και το Λένιν. Και όταν κανείς επικαλείται το Λένιν και το Μάρξ, σε προσωπικό επίπεδο μπορεί να πει κανείς ότι μπορεί να έχει άγνοια, όταν βέβαια αυτή η άγνοια είναι ομολογημένη. Όταν όμως εκπροσωπείς έναν φορέα, ένα συλλογικό φορέα όπως είναι ένα κόμμα, ο ΣΥΡΙΖΑ, ή πολύ περισσότερο όταν είσαι πρωθυπουργός, δεν δικαιολογείται άγνοια σε βασικά ιστορικά ζητήματα. Και είναι γνωστό ότι ο Λένιν, όταν μιλούσε για αυτοδιάθεση, αναφερόταν στην αυτοδιάθεση των λαών απέναντι στον ιμπεριαλισμό με στόχο τη σοσιαλιστική επανάσταση. Άρα τώρα τι λέτε, ότι έχουμε αυτοδιάθεση με τον ιμπεριαλισμό? Υπάρχει αυτοδιάθεση στο πλαίσιο του ιμπεριαλισμού. Εμείς λέμε ότι δεν υπάρχει αυτοδιάθεση στο πλαίσιο του ιμπεριαλισμού. Απλώς εντάχθηκαν αυτές οι χώρες για να υπηρετήσουν τους στόχους του ιμπεριαλισμού, που στην προκειμένη περίπτωση είναι πρώτον να λειτουργήσουν τα Σκόπια σαν ανάχωμα στην ρώσικη και την κινέζικη επιρροή, και δεύτερον σαν ορμητήριο σε νέες ιμπεριαλιστικές επεμβάσεις στην περιοχή, και επιπλέον να μπορέσει να μπει στα Σκόπια και η μεγαλύτερη αμερικανική βάση, η βάση του Bond Steel που υπάρχει αυτή τη στιγμή στο Κόσοβο, με την παράλληλη βέβαια ένταξη του Κόσοβο. Αυτός είναι ο στόχος. Και επομένως η ένταξη των Σκοπίων στον οργανισμό αυτό δεν υπηρετεί ούτε την ειρήνη ούτε την ασφάλεια στην περιοχή. Γιατί είναι γνωστός ποιος είναι ο ρόλος του ΝΑΤΟ στην περιοχή. Είναι γνωστός ότι το ΝΑΤΟ μαζί με την Ευρωπαϊκή Ένωση διέλυσαν τη Ιουγκοσλαβία του 1999. Είναι γνωστός ο ρόλος του ΝΑΤΟ στο Αιγαίο που δεν αναγνωρίζει σύνορα. Είναι γνωστός ο ρόλος του ΝΑΤΟ στην κυπριακή εισβολή, που αν δεν την παρότρινε, τουλάχιστον την ανέχθηκε. Επομένως, το ΝΑΤΟ κάθε άλλο παρά παράγοντας ειρήνης και ασφάλειας είναι. Και είναι πράγματι πρόκληση κανείς να εμφανίζει τη συμμετοχή σε αυτή την ιμπεριαλιστική στρούγκα σαν ένα παράγοντα ειρήνης και ασφάλειας. Δύο παρατηρήσεις. Πρώτον, σε αυτό που είπε ο κύριος Σαμανατίδης, ότι εμείς στηρίζουμε τις επιλογές του κράτους. Καταρχήν των κρατών. Καταρχήν, εμάς μας ενδιαφέρουν οι επιλογές των λαών. Και λέμε δύο παρατηρήσεις σε αυτό. Πρώτη παρατήρηση είναι ότι από πού τεκμέρεται ότι ο λαός της πρώην Ιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας των Σκοπίων θέλει την ένταξη στο ΝΑΤΟ, όταν στο πρόσφατο δημοψήφισμα που έγινε συμμετείχε μόνο το 30%, ενώ το 70% απήχε. Αλλά ας δεχθούμε ότι κάτω από πιέσεις και εκβιασμούς ο λαός αυτός θέλει την ένταξη στο ΝΑΤΟ. Εμείς θα απευθυνθούμε όπως ένας αδερφός σε έναν άλλον αδερφό. Και αν πιστεύουμε ότι ο αδερφός μας έχει πάρει λάθος δρόμο και αυτό που επιλέγει τον οδηγεί στην καταστροφή, έχουμε υποχρέωση να το πούμε. Και μια υποτιθέμενη αριστερή κυβέρνηση έχει υποχρέωση να πει στον γείτονα και φίλο λαό ότι κοίταξε να δεις, η επιλογή που κάνεις δεν σε οδηγεί ούτε στην ασφάλεια ούτε στην ειρήνη. Αφού η Ελλάδα, για παράδειγμα, κύριε Τάσο, είναι μέλος του ακριβώς αυτό θέλω να πω. Συμμαχία. Αυτό θέλω δεν να θα πω. Ήταν σόφρον να είναι και εκείνη ενταγμένη στην ίδια συμμαχία? Ακούστε. Ποια συμμαχία? Σημασία έχει ποια συμμαχία? Ποια συμμαχία. Μια ιμπεριαλιστική συμμαχία. Προφανώς η Ελλάδα είναι ενταγμένη σε μια ιμπεριαλιστική συμμαχία και προφανώς η Ελλάδα είναι συνυπεύθυνη για αυτά που κάνει το ΝΑΤΟ στην περιοχή μας. Προφανώς. Επομένως, η ενδυνάμωση, κατά την άποψή μας, και αυτό είναι και αντικειμενικό, πιστεύουμε, και μπορεί να τεκμηριωθεί επιστημονικά, και όταν κάτι τεκμηριώνεται επιστημονικά, ξέρετε, είναι υποχρεωτικό. Δεν υπάρχει αυτοδιάθεση από την πραγματικότητα. Έτσι, η πραγματικότητα είναι πραγματικότητα. Άλλο αν μας αρέσει ή δεν μας αρέσει. Επομένως, η ένταξη στο ΝΑΤΟ είναι μια πράξη που δεν βοηθάει το λαό των Σκοπίων, δεν βοηθάει τον ελληνικό λαό και δεν βοηθάει τους γειτονικούς λαούς, γιατί ενδυναμώνει έναν επιθετικό ιμπεριαλιστικό οργανισμό. Πρώτη παρατήρηση. Ναι. Αυτή. Δεύτερη παρατήρηση. Όσον αφορά τα λυτρωτικά. Τα λυτρωτικά παραμένουν. Εθνότητα δεν υπάρχει, γιατί με βάση την επιστήμη
υπάρχουν ορισμένα κριτήρια για να χαρακτηριστεί κάποια εθνότητα. Ναι. Δεν συντρέχουν αυτά τα κριτήρια, τα επιστημονικά. Δηλαδή και είναι Σλάβοι, κύριε Τάσο, οι οποίοι ανήκουν. Δεν είναι Βουλγαροί. Όχι. Είναι θα μπορούσε να είναι Βορειομακεδόνες, θα μπορούσε να είναι Σλαβομακεδόνες, ναι. Θα μπορούσε να είναι τέτοιο. Αλλά από τη στιγμή που λες εθνότητα μακεδονική και γλώσσα μακεδονική, είναι αυτό που υπόθηκε και προηγούμενα, ότι δημιουργείς αλυτρωτικές. Για μας η απάντηση δεν είναι ούτε ο εθνικισμός, ένθεν κακήθεν, ούτε ο κοσμοπολιτισμός του κεφαλαίου, δηλαδή η ένταξη σε υπερεθνικούς, υπεριστικούς οργανισμούς. Η απάντηση είναι η συνεργασία και η φιλία των λαών απέναντι στον κοινό τους αντίπαλο που είναι ο εμπειριαλισμός.